τελευταίες 2 μέρες ήμουν πάρα πολύ κουρασμένος. Les 2 derniers jours, j'étais complètement fatigué. Ήθελα πάρα πολύ να έρθω. Je voulais beaucoup venir. Και κάθε φορά με έπαιρνε ο ύπνος. Πόσοι θέλουν καφέ? Εσείς? Λέω ότι ήμουν πάρα πολύ κουρασμένος και ήθελα πάρα πολύ να έρθω. Je voulais venir, mais Αλλά κάθε πρωί δεν μπορούσα να ανοίξω τα μάτια je ne μου. pouvais pas ouvrir mes yeux. Και μετά είχα και πολλές τύψεις. Et après, j'avais beaucoup de remords. C'est bien. Comment? Βασικά στην αρχή όταν μου είχε πει εδώ η μάνα μου έλα στο κλάουν La και première αυτά, fois que ma mère m'a dit viens de faire du clowning, είχα πει δεν υπάρχει περίπτωση. je lui ai dit non, ça n'est pas possible, je ne viens pas. Όταν ήταν να κάνουμε την πρώτη εξόρμηση στα Μεσάγκαλα, Et quand on voulait de faire la première déambulation à Messagala, πάλι είχα πει δεν υπάρχει περίπτωση να γίνουμε je lui ai ρεζίλοι. dit ce n'est pas mon cas, je ne viens pas, je ne viens pas. Κάθε φορά όμως Mais chaque fois, ερχόμουν, προσπαθούσα και je ξεπερνούσα viendrais τον εαυτό μου. et je dépassais moi-même. Πιστεύω άλλαξα πάρα πολύ Je crois que j'ai changé assez, προς το καλύτερο pour le mieux. και για όλα αυτά θέλω να ευχαριστήσω όλους. Et pour tout ça, je veux vous remercier tout que vous avez pris part à ça. Και ιδιαίτερα το Ζαμπιέρ και τη Στεφανή που μας ανέχτηκαν. Και ιδιαίτερα το Ζαμπιέρ και τη Στεφανή που μας ανέχτηκαν. Et spécialement Jean-Pierre et Stéphanie qui ont fait de la passion de nous. Alors, Καταρχήν, δεν θέλω να μιλήσω για σήμερα ή για αυτές και προχθές, αλλά μιλήσω συνολικά. je ne veux pas parler pour aujourd'hui, pour hier ou demain, je veux parler en général. Ωραία, λοιπόν, πρώτα απ' όλα ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλους σας πραγματικά Tout d'abord, je vous remercie που καταφέραμε και δημιουργήσαμε όλο αυτό. parce qu'on a réussi de créer tout ça. Γιατί ήταν πραγματικά κάτι πάρα πολύ όμορφο Parce και que c'est quelque chose de très πρωτότυπο. beau et prototype. Je n'ai pas Διαφορετικό. nouvelle, différent. Ωραία. Αρχικά όταν μου είχε πει η κυρία Χρύσα για όλο αυτό, νόμιζα ήταν κάτι πιο απλό, κάτι πιο ήρεμο ίσως. Oui, quand Madame Christa m'a parlé de tout ça, j'ai cru que c'était simple, que c'était très passif. Ναι, αλλά στη συνέχεια τελικά Mais après, όχι. ça n'était pas. Αλλά αυτό δεν ήταν κακό εννοείται. Mais ça n'était pas mauvais, ça m'a plu. Αυτό με ακούσει ακόμη πιο πολύ το να συμμετέχω, το να έχω πιο πολύ Ça ενέργεια. m'a poussé de prendre part, d'avoir plus d'énergie, Ώσπου η ενέργεια άρχισε να πέφτει. jusqu'à ce que l'énergie a commencé de descendre. Αλλά ήταν πολύ εντυπωσιακό που παρόλο που η ενέργεια έπεσε, Mais il était très impressionnant pour moi que même que l'énergie allait tomber, descendait, σε κάθε εξόρμηση, δηλαδή dans chaque déambulation, ήταν λες και τα ξεχνούσα όλα, λες και το ήμουν αυτό του κουράζει και δεν μπορώ. il était comme si j'oubliais tout. J'oubliais tout. Je ne pensais pas à ma fatigue. Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ γιατί μου δόθηκε η ευκαιρία να κάνω τον κόσμο να χαμογελάσει. J'ai eu la chance de faire les autres à sourire. Να ξεφύγει έστω και για πολύ λίγο από De την sortir un καθημερινότητα. peu de sa vie quotidienne qui est Ναι. Όσο αφορά για μένα τώρα, avec moi. ναι, πρώτον, πιστεύω ότι θα έχω καλύτερη αντιμετώπιση στα δικά μου προβλήματα, ότι υπάρχουν λύσεις τελικά. J'ai vu que je vais confronter mes propres problèmes parce que j'ai vu qu'il y a des solutions pour tout.
Ναι, και ότι πρέπει να επιμένεις στο να βρεις λύση, γιατί γίνεται. Il faut qu'on insiste parce que de trouver la solution parce que ça est possible. Και ακόμη μεγαλύτερη πίστη στον εαυτό μου, γιατί όντως όταν θέλεις κάτι, μπορείς να το Et καταφέρεις. en plus, j'ai beaucoup plus de... Je crois en moi-même en plus parce que quand tu veux quelque chose beaucoup, tu peux réussir de le faire. Τέλος, γενικά όλο αυτό το είδα σαν μια ψυχοθεραπεία, δεν ξέρω, κάπως En έτσι. fait, tout ça, je l'ai vu presque comme une psychothérapie. Με μεγάλη ήνεψη εσωτερικά, δεν ξέρω Ça m'a πώς θα το fait πω. beaucoup Με de ηρέμησε. sérénité en moi-même. Ça m'a fait tranquille. Αυτά. Ευχαριστώ. Αυτό το πρωί εκπληκτή. Ήμουνα πολύ έτοιμη, λέει, να παλέψω και ήταν ήσυχα, λέει, τα παιδάκια. Alors, formidable, évidemment. L'impression que j'ai eue au bout d'un moment, parce que j'étais promenée Μετά, après, λέει, je αφού cherchais έκανα mes πόρτα, volets. προς Et το en κουβολέ, descendant, chaque petite rue, ah non, j'avais l'impression d'être chez moi déjà. λέει, ήμουνα μετά από λίγο, ήταν σαν να βρισκόμουν στην πατρίδα μου. Et ξαφνικά. adapté. Είχα προσαρμοστεί. Et voilà, ça a été des rencontres magnifiques, et des adultes, des enfants. Ήταν, λέει, υπέροχες συναντήσεις με μεγάλους ή με μικρά. Mais il y a un mais, c'est que je resterai un petit peu frustrée. Αλλά ήμουν λίγο, πειράχτηκα On λίγο. aurait de la suite qu'on aurait pu donner dans un système identique à celui de l'autre fois. On avait dit comment il se serait comporté une deuxième fois. Donc on aurait pu mettre en place, ça s'est pas fait. Λέει ότι δεν είδαμε τα ίδια άτομα, λέει, οπότε δεν μπορούσαμε να δούμε, λέει, πώς θα γινόταν, λέει, αν ήταν τα ίδια παιδιά για δεύτερη φορά. Δεν έγινε, αλλά δεν πειράζει. Mais bon, quand même une expérience fabuleuse. Ήταν μια πολύ υπέροχη εμπειρία. Et puis le stage en général, Και μετά το συνολικό, je n'y suis jamais déçue. εγώ δεν ήρθα όλες τις μέρες. Autant par le travail qu'on fait, que par la rencontre avec les gens dans la déambulation, bien sûr, mais aussi le groupe, toujours le Και groupe. γενικά, λέει, για τον γκρουπ και για όλους τους ανθρώπους που ήταν μέσα που συναντήσαμε μέσα στις Les relations, les εξορμήσεις. interrelations Σχέσεις, λέει, διασυνδέσεις, διασχέσεις qui évoluent avec που les jours. αναπτύσσονται με τις μέρες. Υπάρχουν κρυφές σχέσεις οι οποίες έχουν δημιουργηθεί και επεκτείνονται. Et puisqu'on en est au remerciement, moi je voudrais vous remercier Και εγώ θα déjà, ήθελα, λέει, να σας ευχαριστήσω parce que vous adaptez à des lieux comme Για- nous, là, γιατί, bien, λέει, vous mélangez, γιατί προσαρμοστήκατε σε μπερδεμένα, με, λέει, με γέρους σαν εμάς j'ai trouvé ça formidable. και παρόλα αυτά τα πήγατε υπέροχα, παρότι εμείς ήρθαμε Vraiment de άλλους. l'interculturel, mais de l'intergénération. Είναι, λέει, εδώ η Ελλάδα είναι μια πολιτισμένη χώρα, αλλά και μια πολύ ωραία πολιτισμένη γενιά είστε. Εσύ, Pour moi, ça a été une découverte de la pratique du clown. για μένα η τεχνική του κλόουν ήταν μια ανακάλυψη. Voilà, je l'avais déjà pratiqué au cours de Oui, mini-stage à Toulouse. Το είχα κάνει, λέει, σε ένα μικρό σεμινάριο στη Τουλούζη, αλλά Mais entre-temps, j'ai rencontré Jean-Pierre À la et maison. il me semble que ce qu'il mettait en jeu ressemblait plus à mes aspirations. αλλά μετά, λέει, όταν συνάντησα τον Ζαμπιέρ και άρχισα να μπαίνω στο παιχνίδι, μου έδωσε πολύ περισσότερη έμπνευση. Voilà, j'ai trouvé tous les moments très riches, autant au niveau des enfants dans les centres de loisirs. Όλες τις στιγμές τις βρήκα πλούσιες, είτε όσον αφορά το θέμα των παιδιών, είτε των διακοπών, των στιγμών που είχα για να ξεκουραστώ, στη θάλασσα, ξέρω εγώ, από εδώ από εκεί, ναι. Voilà, que j'ai pu confronter à mon expérience professionnelle en France.
πράγματα τα οποία, που μπορώ να συγκρίνω με την προσωπική μου εμπειρία με τα παιδιά στη Γαλλία ή την δασκάλα. Voilà, pour dire qu'il y a un travail à faire avec ces enfants-là. Για να πω ότι έκανα μια δουλειά και εδώ με τα παιδιά εδώ. De mon point de vue, Από les την άλλη enfants πλευρά, rencontrés dans les camps n'étaient pas des enfants à problème, sauf certains qui étaient identifiés par le groupe lui-même. Ils disaient, oh celui-là il est un peu fou. ναι. Mais Λέει, sinon, παρόλα αυτά, είδα ότι τα παιδιά που είναι μέσα σε αυτό το ρεφιζιέ, στους πρόσφυγες, δεν είναι παιδιά που είναι προβληματικά, αλλά είναι εκτός από ορισμένα τα οποία είναι μέσα σε μια ομάδα, ας πούμε, και κάνουν διάφορες χαζομάρες. Okay. voilà, pour moi, c'est des enfants Για μένα αυτά τα qui ont παιδιά vécu des événements traumatiques, τραυματικές εμπειρίες, mais avec des parents qui malgré tout se portent assez bien dans leur tête, et des enfants et des adultes avec qui on était vraiment de plein pied, quoi. C'était pas des gens abîmés, moi je ne l'ai pas trouvé très abîmés. Δεν είναι καταπονημένοι άνθρωποι αυτοί, δεν φαίνονται καταπονημένοι, καλοπερποιούνται, ας πούμε, είναι περιποιημένοι. Είναι, λέει, τα παιδιά αυτά έχουν ταλαιπωρηθεί από τον πόλεμο, αλλά είναι με τους γονείς τους, περιποιημένα κλπ. Okay. Voilà. Voilà. Après, donc moi j'ai beaucoup apprécié les déambulations. Εγώ πάρα πολύ εκτίμησα την εξόρμηση του κλόν. Voilà. Je me suis rendu compte que de manière assez naturelle, je n'avais pas peur de rencontrer les autres ni de jouer avec eux. Συνάντησα, απέκτησα την αίσθηση ότι δεν έχω φόβο να συναντώ τους ανθρώπους, να τους μιλώ και να τους πλησιάζω. Voilà. Φανταστείτε, η κυρία πόσο χρονών είναι και εσείς το μάθετε από τώρα αυτό. Ξέρετε τι σημαντικό είναι να πλησιάζεις τους άλλους. Je lui ai dit que tu as un âge plus Ah non. Ah non, non. Non, tu as le même âge. Je rigole. Alors et tu continues à trouver, à apprendre, c'est ça que je veux dire, et qu'ils ont beaucoup de la chance que ce que tu as trouvé maintenant, ils l'ont déjà trouvé à leur âge. C'est vrai, mais les parcours de vie... Είναι, λέει, εξαρτάται από τους δρόμους που παίρνεις στη ζωή σου. Καλό είναι να τους συναντάς μια φορά. Voilà. J'ai eu beaucoup de plaisir Χάρηκα à πάρα être avec πολύ des gens plus jeunes, et aussi grecs. που ήμουνα, λέει, με Ελληνάκια. Difficile et déplaisant dans le stage. Έζησα, λέει, μια πολύ δύσκολη στιγμή στην διάρκεια του στάζ. Voilà, lorsque nous sommes arrivés à Larissa, Όταν φτάσαμε στη Λάρισα, voilà, où j'ai été mise à mal comme une personne. γιατί αισθάνθηκα άσχημα με ένα πρόσωπο. Voilà, que personne ne voulait, qui prenait trop de Αισθάνθηκα, place, λέει, ότι δεν με ήθελε qui κανένας, dormait pas la nuit, ότι δεν ήθελε κανένας να κοιμηθεί μαζί μου etc. κλπ. Bon, je m'en fous. Αλλά έφυγα. Donc, j'étais très heureuse de ce séjour avec vous. Ήμουν πάρα πολύ χαρούμενη που σας συνάντησα και ειδικά τους νέους. Αυτό το πρωί δεν είχα καθόλου ενέργεια, όπως πολλοί από εσάς. Είναι το τέλος του... Ναι, και είναι όλο αυτό μπήκα, λέει, μέσα στη δυναμική του κλόν. Très heureuse de retourner au camp revoir tous ces enfants. Ήμουν πολύ ευτυχισμένη που γύρισα εκεί στο στρατόπεδο στο κέντρο υποδοχής και ξαναείδα όλα αυτά τα παιδιά. Et ce matin, j'ai vécu le moment le plus fort pour moi. Εγώ αυτό το πρωί ένιωσα ένα πάρα πολύ έντονο συμβάν. Stage au niveau émotionnel. Από την πλευρά του συναισθηματική. Nous sommes allés toquer à frapper à plusieurs portes. Καθώς χτυπούσαμε διάφορες πόρτες de mobil-homme. Από τα σπίτια. Et il y a une petite fille qui est sortie. Ήταν μια μικρούλα που βγήκε. Et cette petite fille, en fait, elle la dernière fois qu'on est venu dans le camp, elle ne m'a pas touchée.
début jusqu'à la fin. Elle ne voulait pas que je retourne au bus, elle voulait me ramener dans sa maison, dans son mobil-homme. Et du coup, quand elle m'a vue, elle n'a vu que moi, elle m'a sauté dans les bras et elle m'a fait un immense câlin. Την άλλη φορά λέει που πήγα, ήταν μια μικρούλα που δεν μ' άφηνε καθόλου από το χέρι και δεν ήθελε να ανέβει στο λεωφορείο μαζί μου όταν φύγαμε. Και αυτή τη φορά όταν καθώς χτυπούσαμε τα δωμάτια και άνοιξε το μικρό, αισθάνθηκε την ίδια έκπληξη και χαρά όπως και η Οντρέ. Όρμησε στην αγκαλιά της και δεν ήθελε να την αφήσει από την Après, effectivement, un contexte complètement différent. Σήμερα λέει γενικά ήταν διαφορετική επαφή. Par rapport à la dernière fois, mais intéressant de vivre une expérience différente. Αλλά ήταν ενδιαφέρον που ζήσαμε μια διαφορετική εμπειρία. Voilà. J'ai passé quand même un très bon moment à leur compagnie. Έζησα λοιπόν μια καλή στιγμή σήμερα. Autrement, au niveau général, Στο γενικό επίπεδο. moi je suis ravie d'être venue en Grèce, un pays que je ne connais Αισθάνθηκα pas. πάρα πολύ καλά που ήρθα στην Ελλάδα. D'avoir découvert l'univers du clown. Που ανακάλυψα το σύμπαν του κλαών. J'ai beaucoup aimé travailler en groupe. Voilà, vivre une Μ' άρεσε aventure, πάρα πολύ που δούλεψα με την ομάδα. vivre une aventure de groupe. Ouais. Voilà, un peu itinérante, aller d'un endroit à un autre. Ouais. Μ' άρεσε που πήγα από το ένα μέρος στο άλλο. Avec, comme on disait, une aventure intergénérationnelle aussi. Ναι, που Très ήταν riche. σαν μια περιπέτεια διαπολιτισμική. Voilà, je voulais tous vous remercier Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. parce que j'ai beaucoup appris de moi dans cette aventure. Mais Γιατί έμαθα πάρα πολλά για μένα από αυτή την περιπέτεια. c'est une aventure qui me nourrit, qui va me nourrir longtemps, Είναι μια περιπέτεια που θα με θρέψει για πολύ καιρό. sur le plan personnel, mais aussi professionnel. Στο επίπεδο του προσωπικού, αλλά επίσης στο επαγγελματικό. Voilà, j'espère réutiliser, Και ελπίζω να θα χρησιμοποιήσω dans ma pratique d'infirmière στην πρακτική μου της νοσοκόμας que j'ai appris. όλα αυτά που έμαθα. Et en tout cas, ça m'a rendue très heureuse de pouvoir Και μου έκανε πολύ χαρά που μπόρεσα apporter de la joie να δώσω χαρά à tant de personnes σε différentes. τόσο διαφορετικούς ανθρώπους. J'ai jamais autant apporté de joie et illuminé de visage Ποτέ δεν de ma έδωσα τόση vie χαρά, δεν φώτισα τα πρόσωπα άλλη φορά στη ζωή μου. en si peu de temps. Σε τόσο λίγο Voilà. χρόνο. Donc c'était comment dire, Ήταν, ça demande beaucoup d'énergie, χρειάζεται mais πάρα πολύ ενέργεια βέβαια, αλλά une fois qu'on ose et qu'on s'autorise à faire, μια φορά που αποφασίζουμε και τολμάμε και που δίνουμε στον εαυτό μας την αυτοπεποίθηση να κάνουμε πράγματα. faut rester un clown toute sa vie. Για να μείνουμε ένας κλόουν σε όλη μας τη ζωή. Voilà. Je voudrais dire un grand merci à Christa. Ah ouais, je vous Ευχαριστώ πάρα πολύ Pour toute l'énergie qu'on a vue για όλη αυτή την ενέργεια που είδαμε et toute l'énergie qu'on n'a pas vue για όλη αυτή την ενέργεια που δεν είδαμε et qu'elle a déployée tout le long. και που έκανε όλα αυτά λέει και για όλη τη διάρκεια. En grec, en Στα français, en ελληνικά, στα anglais αγγλικά, στα et le langage du cœur aussi. και για το ότι δεσμεύτηκε και με την καρδιά της. Et je voudrais bien remercier aussi à Stéphanie Και επίσης et à Jean-Pierre και θα ήθελα να ευχαριστήσω και τη Στεφανή και τον Ραφιέρ. parce que c'est pas facile de tisser les Γιατί choses au fur et à δεν ήταν mesure. τόσο δύσκολο να δέσουμε τα πράγματα μεταξύ τους. Et ça a été très très bien. Και έγινε πολύ καλά. Et surtout Και κυρίως en donnant du sens à chaque chose. και δίνοντας την έννοια σε κάθε πράγμα που κάναμε. C'est-à-dire que Δηλαδή, ils nous ont proposé des exercices μας πρότειναν et ces exercices nous ont servi ensuite pour les και αυτές οι déambulations, ασκήσεις μας χρησιμεύσαν μετά για να κάνουμε τις εξορμήσεις. pour le travail au camp, pour les interactions avec les Για να enfants. δουλέψουμε ή για να δουλέψουμε μέσα στο κέντρο υποδοχής των προσφύγων.
προσφύγων ή στις εξορμήσεις γενικά. Ça c'est très précieux parce qu'on a vu αυτό είναι πραγματικά πολύτιμο γιατί καταλάβουμε ότι αυτό μας μάθαιναν πριν, μας το πήγαμε μετά αργότερα, δεν ήταν απλά παιχνίδια. Après, moi, je venais pour rencontrer les réfugiés. Επίσης, εγώ ερχόμουν για να συναντήσω τους πρόσφυγες. J'ai rencontré d'abord toute une bande Και μετά, de Grecs. και πρώτα αντί να συναντήσω τους πρόσφυγες, συνάντησα μια ολόκληρη ομάδα από Έλληνες. Et c'était génial. Και ήταν θαυμάσια. Et ensuite, Και μετά, on a vu naître plein de petits clowns nouveaux. και μετά Et ça, είδαμε c'est un να trésor. δημιουργούνται πολύ μικροί κλόουν. C'est un trésor et on veut qu'ils grandissent encore. Και αυτό είναι ένας θησαυρός και πρέπει να αυξηθεί επιπλέον. Voilà. Et j'espère qu'on pourra aussi poursuivre ce projet. Et moi, je serais très heureuse d'en faire partie si c'est possible. Και θα ήθελα να συνεχίσουμε αυτό το σχέδιο και θα ήμουν πάρα πολύ χαρούμενη να το συνεχίσω εάν ήταν δυνατό. Voilà. Merci. Περισσότερο λέει σας παρακολουθούσα, είμαι ψυχόστικη.